άλλα λεφτά, φίλε. Αυτός με το φίλια κάπως την πάλι. Είναι λίγο κύφο. Αλλά αυτός με το Starlet φίλε. Ο τελείως κύφος είναι αυτός. Δεν είναι πολλά άρμα, πρέπει να έχεις γερά χέρια. Εδώ το Starlet φίλε δεν είναι πολλά άλογα, αλλά δεν ισχυώνει καθόλου. Το Σίλβια πρέπει να βάλει ζημιά. Γαμάτος είναι αυτό, πολύ γαμάτος. Έχει γελάσει το πετές. Λάστιχο. Μιλάει ότι είναι κάτω. Ο Κουτρούλης που λέγει το Στιάκη, 2 φορές καλύτερο. 2 φορές καλύτερο. Πολύ καλός ο γραβάτος. Ναι, το άλλο είναι το Στιάκη. Αυτός πολύ καλός. Ναι ρε, δες πόση ώρα το παίρνει. Και δεν είναι ούτε τουρμπάδο ούτε τίποτα ρε. Δεν είναι το πόνι. Αυτό δεν πάει στις πίστες. Πρώτα εκεί το αλλά είναι παράδειγμα. Καλό και το βέμπε. Πρέπει να είναι κιόλας δηλαδή. Γιατί επιλεγείς από πολλά, αυτό πρέπει να είναι εξαγέννητο, μη 3 κάτι τέτοιο. Το εξαγέννητο πρέπει να φοράει μη 3 μοντέλ, χιλιάζει πολύ. Δεν είναι πάντο, το μπλε. Ποιο, αυτό.
Μα γι' αυτό ξέρουνε ρε. Έλα, σερί όλη την πίστα. Αλήθεια. Ω, το χέρι μου. Το θέμα είναι εξαιρετικό. Σωστά. Ένα μούχυλο τρόφιμα. Πρώτος μπήκε, τελευταίος θα βγει. Μισό λεπτό από εδώ, μισό λεπτό από πίσω. Θα μας πει τη γνώμη του. Βεβαίως, βεβαίως. Απλά αυτός αγαπάει τον τρίπ. Αγαπάει τον τρίπ αυτός, δεν βγαίνει έξω. Αν δεν πατάει καν δεν. Δεν κάνει. Δεν έχει σιώτη. Η ομάδα σας λέγεται. Πού παίζει λοιπόν. Και Αυτό το άλογο τα παίζει στα δάχτυλα. υποστηρίζετε Παίζει στα αυτό. δάχτυλα τα μάτια. Τα μάτια άμα προκλείσει, παίζει αυτό. Θα μας πείτε λίγο και τα ονόματα. Κύριε Μπέτζη, αφού του πέτσα θα χώσουμε το μοιάδα μας. Μπορεί να έχει τον Μπέτσι. Κομμάτια Θα το χώσουμε. Μπέτσις, θα βάλουμε το μοιάτα μέσα. Τα κλειδιά. Και για τον Νίκο ένα κιλόγραμμα να ακούει η Σέντρα. Αλλά εδώ θα Η κλειδιά. Καβίνα. Για πρώτη μανταλίνα. Άλλο μεταλλινά. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να σας ενημερώσω